Παιχνίδι σίγουρα όχι για καρδιακού στην Προσοξάνη. Προσοξάνη Νέα Μισός 1-2 με ανατροπή στο φινάλε. Βλέπετε το ρέφερε της αναμέτρησης τον Νίκο Σιουμπάρα να εισέρχεται στον αγωνιστικό χώρο με βοηθούς τον Γιάννη Τοπαλίδη και τον Φόδωρο Μανσάκο. Πάμε να δούμε δεκάδες για τις δύο ομάδες. Ο Κυριάκος Καρύπης παρέταξε Αβραάμ Ματζιάρη Καλαϊτζή, Παπαμιχαήλ Παναγιώτου Χρήστο 84 Αστερίου, Παυλίδη Μποϊσίδη 64 Γεωργιάδη, Ρούσο Λάμπρου 84 Καλαϊτζίδη, Τσακμακίδη Κώστα 53 Κουμπάκι και Παναγιοπίδη στο 53 Άρη Τσακμακίδη. Για τον ΠΑΟΚ Νέα Σαμίση ο Γιώργος Πολυχρονίδης έπαιξε με τους Μιχαηλίδη, Σουμπάκι 79 Γρηγοριάδη Παντελή, Ιωσιφίδη Περικλήφερ Σιζίδη 63 Καλιονίδη, Βραμέντζαλη Βασιλιάδη Παύλο Αμανατίδη, Αμαραντίδη Τσιμισκίδη στο 79 μπήκε ο μεγάλος πρωταγωνιστής του Μάτσο Μασκαλίδης, Πούλας 79 επίσης πολύ σημαντικός στην εξέλιξη του Μάτσο Σίμος Ευαγγελίδης μπήκε στο 79 στη θέση του Πούλα και Λυκίδης στο 63 στη θέση του μπήκε ο Ζαγιάκου. Πάμε λοιπόν να δούμε τις καλύτερες στιγμές του αγώνα. Ένα παιχνίδι πραγματικά συναρπαστικό. Ένα παιχνίδι που ήταν σίγουρα πάρα πολύ καλό για τους φιλάθλους που το παρακολούθησαν, όχι όμως για τους προπονητές, τους παράγοντες και τους φανατικούς φίλους των ομάδων. Αυτό το χιτσκοκικό, θα έλεγα, φινάλε στο τέλος. Πάμε να δούμε πώς εξελίχθηκε το παιχνίδι. Πρώτη προσπάθεια για την ομάδα της Προσοτσάνης. Ένα πλάγιο από δεξιά θα γίνει μια σέντρα μες στην περιοχή. Απομακρύνουν οι αμυντικοί ένα κοντινό σούτ από τον Κώστα Τσακμακίδη. Η μπάλα θα περάσει out. Η πρώτη τελική για την Προσοτσάνη που μπήκε καλά στο παιχνίδι. Εδώ 5 λεπτό της αναμέτρησης. Νέα προσπάθεια για την Προσοτσάνη. Υπάρχει offside. Σηκωμένη σημεία του βοηθού ο Μωυσίδης με το νούμερο 7. Είναι ο παίχτης εδώ σε αυτή την παλιά που έγινε, ο οποίος καταλογίστηκε σε θέση offside. Σταμάτησε η επίθεση για την Προσοτσάνη. Εδώ λοιπόν είναι η φάση που διαμαρτύρεται η ομάδα της Νέας Αμισού ότι προηγήθηκε offside του Τσακμακίδη πριν κερδίσει το φάουλ με το οποίο στη συνέχεια ο Ρούσος στο 7ο λεπτό ανοίγει το σκορ με 1-0. Η προσπάθεια λοιπόν του Τσακμακίδη, έκανε αναφορά και ο Γιώργος Πολυχρονίδης στη συνέντευξη τύπου, ότι προηγήθηκε offside, δόθηκε εδώ το φάουλ και μετά ο Ρούσος, θα δούμε σε λίγο την εκτέλεση, πώς διαμόρφωσε το 1-0. Και εδώ το φάουλ του Ρούσου, 7ο λεπτό, πολύ ωραία εκτέλεση. Σπεσιαλίστα ο Δημήτρης ο Ρούσος, η μπάλα στα δίχτυα, η Προσοτσάνη. Μόλις το 7 ανοίγει το σκορ 1-0 με σκόρερ τον αρχηγό της, τον Δημήτρη τον Ρούσο, που ξέρουμε και την ιδιαίτερη σχέση που έχει με τους φίλους της Προσοτσάνης. Το βλέπετε εδώ να πανηγυρίζει. Άλλωστε, θυμίζω ότι και σε παιχνίδια που ήταν εκτός λόγω καρτών, ήταν εκεί, ήταν παρός στην κερκίδα μαζί με τους φανατικούς φίλους της ομάδας. Ο Δημήτρης ο Ρούσος σκοράρει στο 7ο λεπτό της αναμέτρησης. Δείτε εδώ πολύ ωραία η εκτέλεση. Φάουλ με πλασέ στη γωνία της εστίας. Έπεσε ο Μιχαηλίδης, δεν μπόρεσε να αντιδράσει. 1-0 για την Προσοτσάνη με σκορέρ τον αρχηγό της, το Δημήτρη Ρούσο, μόλις στο 7ο λεπτό της αναμέτρησης. Εδώ και πάλι η πολύ ωραία εκτέλεση από τον Ρούσο και το 1-0 για την Προσοτσάνη. Ένα κόρνερ από αριστερά για την Προσοτσάνη. Δεύτερο δοκάρι, μια κεφαλιά. Ο Μιχαηλίδης θα μπλοκάρει την μπάλα. Νέα προσπάθεια με τον Παυλίδη. Η πάσα, ένα σούτ από τον Παναγιώτου. Ο Μιχαηλίδης θα διώξει στην επαναφορά. Χάθηκε η ευκαιρία για την Προσοτσάνη. Η Νέα Μισός μουδιασμένη μετά τον γκολ που δέχτηκε. Σιγά σιγά αρχίζει να βρίσκει τα πατήματά της. Εδώ έχει μια καλή στιγμή το σούτ του Λυκίδη. Η μπάλα στο εξωτερικό μέρος των δικτύων. Ένα κόρνερ από αριστερά για την ομάδα της Νέας Αμισού. Η μπάλα περνάει από τον Πούλα. Θα καταλήξει στην αγκαλιά του Γιάννη του Αβραάμ, ο οποίος μπλόκαρε την μπάλα, και πάλι από δεξιά με το Σουμπάκι να κάνει μια σέντρα. Πούλας θα κάνει το σούτ από καλή θέση, η μπάλα θα περάσει out. Καλή στιγμή αυτή για τη Νέα Μισό. Δείτε εδώ, Σουμπάκης κάνει τη σέντρα, η μπάλα περνάει, στρώνεται στον Πούλα, ο οποίος θα κάνει το σούτ από το Λαμανατίδη. Στρώθηκε η μπάλα στον Πούλα, το σούτ όμως η μπάλα πέρασε out. Η Προσοτσάνη σε μια επίθεση εδώ, στην κόντρα επίθεση, πολύ μεγάλη ευκαιρία εδώ. Το σούτ από κοντά από το Λάμπρου, η μπάλα θα περάσει out. Πολύ μεγάλη φάση για την Προσοτσάνη. Δεν υπήρχε κανένα offside στη φάση και η Προσοτσάνη εδώ μπορούσε να κάνει το 2-0. Δεν τα κατάφερε ο Λάμπρου. Μια εκτέλεση ενός φάουλ τώρα, Βραμέντζαλης προωθημένος στο δεύτερο δοκάρι. Εδώ όμως είναι σηκωμένη η σημαία του Γιάννη Τοπαλίδη για offside. Ως μη γενόμενη φάση. Ένα φάουλ με τον Αμανατίδη για τη Νέα Μισό από πλάγια. Πολύ καλή εκτέλεση. Καταπληκτική επέμβαση του Γιάννη Αβραάμ στο γάμα. Θα διώξει σε κόρνερ. Εδώ αξίζει η επανάληψη. Ήταν Αμανατίδης. Πολύ μεγάλη επέμβαση από τον Αβραάμ. Θα πετάξει την μπάλα σε κόρνερ. Χάνεται η ευκαιρία για τη Νέα Μισό. Φινάλε πρώτο ημιχρόνο από τον Νίκο Σουμπάρα. 1-0 η Προσοτσάνη με τον γκολ του Ρούσου. Είχε τη μεγάλη ευκαιρία με τον, στην κόντρα που είδαμε, για να κάνει το 2-0 με την φάση με τον Λάμπρο. Δεν τα κατάφερε. Νέα Μισός για την πολύ μεγάλη ευκαιρία με τον Αμανατίδη, που δεν κατάφερε
να σκοράρει στην εκτέλεση του φάουλ. Καταπληκτική επέμβαση του Αβραμ. Έχουμε πάει στο δεύτερο ημίχρονο. Βραμέντζαλιτς εδώ πήγε να κάνει το γυριστό, το σκέφτηκε. Η μπάλα βρήκε στα σώματα, πέρασε κόρνερ. Η Νέμισος ανεβάζει ρυθμό στο δεύτερο ημίχρονο. Λογικό είναι, πιέζει, ψάχνει την ισοφάριση. Μια κεφαλιά από ένα στημένο, η μπάλα θα περάσει εκτός. Δείτε όμως την κόντρα εδώ, Παυλίδης, τέτα-τέτ. Τεράστια ευκαιρία για την Προσοτσάνη. Βλέπετε και τους φιλάθλους απογοητευμένους στην κερκίδα για να κάνει το 2-0 σε ένα καθοριστικό σημείο του μάτς στα μέσα του δεύτερου ημιχρόνου. Παυλίδης πήρε την κόντρα, δείτε εδώ, αξίζει εδώ η επανάληψη. Παυλίδης παίζει το 1-2 με τον συμπαίκτη του από αντίπαλο. Εκεί που πήγε να διώξει ο Ζαγιάκου, η μπάλα στρώθηκε στον Παυλίδη, ο οποίος από πολύ κοντά στέλνει την μπάλα out. Εδώ αν η Προσοτσάνη έκανε το 2-0, θα ήταν πολύ κοντά στο θετικό αποτέλεσμα. Βέβαια, η Νέα Μητσός, είπαμε, έβγαλε αντίδραση. Οι αλλαγές του Ευαγγελίδη, του Καλιονίδη και του Μασκαλίδη από τον Γιώργο Πολυχρονίδη βοήθησαν πάρα πολύ την ομάδα. Εδώ μια πολύ ωραία προσπάθεια, τρίπλα το σουτ από τον Καλιονίδη. Αυτό που σας έλεγα, έδιωξαν μια αμυντική. Στην επαναφορά, ο Ζαγιάκου θα κάνει νέο σουτ. Διώχνουν τη Προσοτσάνη, πολιορκία στην άμυνα. Να δούμε εδώ την επανάληψη, γιατί ζήτησαν χέρι φιλοξενούμενη στη σέντρα που έκανε ο αριστερός μπακ ο Ιωσήφιδης. Και στη συνέχεια, πολύ ωραία κίνηση του Καλιονίδη. Κοφτή τρίπλα, κάτι σαν ρουλέτα. Το σουτ όμως πάνω στα σώματα. Χάνεται η ευκαιρία στο 80 για τη Νέα Μισό να ισοφαρίσει. Και άλλη μια φορά η προσπάθεια του Ιωσήφιδη και το κόψιμο της μπάλας, ο κύριος Χιουμπάρας κοντά στη φάση έδειξε να συνεχιστεί το παιχνίδι και στη συνέχεια το κόψιμο εδώ στο σουτ από τον Καλιονίδη. 75ο λεπτό λοιπόν της αναμέτρησης, μια προσπάθεια επίθεσης για τη Νέα Μισό από την αριστερή πλευρά. Το σκορ παραμένει στο 1-0, θα γίνει εδώ μια τρίπλα. Ο Ρούσος, ο αρχηγός της Προσοτσάνης, θα κάνει αυτό το φάουλ. Έχει ήδη κίτρινη κάρτα στον παίκτη της Νέας Μισού και εδώ αρχίζουν τα νεύρα στο παιχνίδι. Όπως είπαμε, είχαμε πάρα πολλές διακοπές, γι' αυτό και κράτησε ο κύριος Χιουμπάρας 11 λεπτά καθυστερήσεων στο παιχνίδι. Υπήρχε πολύ μεγάλη ένταση. Εδώ βλέπετε τις αψιμαχίες μεταξύ των ποδοσφαιριστών των δύο ομάδων και ο Καλιονίδης εκεί και ο Αμανατίδης που προσπαθεί να ηρεμήσει τους παίκτες στο μάτς. Στο τέλος του αγώνα είχαμε γενικευμένη σύραξη. Ουσιαστικά από εδώ από το 75 ξεκίνησε λίγο να ξεφεύγει η κατάσταση. Βλέπετε και το ρέφερι της αναμέτρησης να κρατάει την κίτρινη κάρτα, να τιμωρεί με κίτρινη τον ποδοσφαιριστή της Νέας Αμίσου και στη συνέχεια να κατευθύνεται προς τον ποδοσφαιριστή της Προσοτσάνης, τον Δημήτρη τον Ρούσο, τον αρχηγό, ο οποίος αποβλήθηκε με απευθείας κόκκινη κάρτα. Σημαντική απώλεια για την Προσοτσάνη και για τα επόμενα παιχνίδια. Προφανώς κάτι είπε στον διαιτητή, με αποτέλεσμα στη συνέχεια να τον αποβάλει με κόκκινη κάρτα. Δύο κόκκινες είχαμε δει και με τη λήξη του αγώνα. Θα τις δούμε λίγο αργότερα. Εδώ βλέπετε και τον Βραμέντζαλη να πηγαίνει κοντά στο ρέφερι. Ο Ρούσος είναι ήδη στο έδαφος από το προηγούμενο μαρκάρισμα που έκανε στον ποδοσφαιριστή της Νέας Αμίσου. Ο κ. Σκουμπάρας πάει κοντά στο Ρούσο, τον οποίο δίνονται οι πρώτες βοήθειες. Λοιπόν, κρατάει και την κάρτα στα χέρια του. Εδώ προφανώς κάτι υπόθηκε. Ο Σουμπάρας που βλέπετε εδώ περιμένει το Ρούσο να σηκωθεί για να δούμε την απόφασή του. Στο σημείο που βρισκόμαστε, ένα 15 λεπτό περίπου χωρίς τις καθυστερήσεις πριν τη λήξη του αγώνα, στο 75ο λεπτό η συγκεκριμένη φάση. Ηρέμησε η κατάσταση εδώ μεταξύ των ποδοσφαιριστών των δύο ομάδων. Ο κύριος Χιουμπάρας περιμένει τον Ρούσο να σηκωθεί από τον αγωνιστικό χώρο. Εδώ σηκώνεται ο Ρούσος. Βλέπετε, πάει ο Χιουμπάρας κοντά στο Ρούσο και τον αποβάλλει με απευθείας κόκκινη κάρτα. Εδώ η Προσοτσάνη μένει με 10 παίκτες χάρη τον σκόρερ της, τον αρχηγό της, τον Δημήτρη τον Ρούσο, ο οποίος προφανώς κάτι είπε. Βλέπετε εκεί και τους υπόλοιπους παίκτες να διαμαρτύρονται. Εδώ λοιπόν η κόκκινη, απευθείας κόκκινη κάρτα στον Δημήτρη Ρούσο. Προφανώς κάτι είπε εκεί, το άκουσε ο Νίκος Χιουμπάρας και τον απέβαλε. Επιμένει η Νέα Μισός. Ο Ευαγγελίδης μπήκε και αμυντικός, έπαιξε center for. Τα έπαιξε όλα για όλα ο Γιώργος Πολυχρονίδης. Εδώ ο Ευαγγελίδης κρατάει την μπάλα, παίζει με τον Μασκαλίδη. Μασκαλίδης μπαίνει από πλάγια, πολύ ωραίο τελείωμα. Στο 94 όλος ο πάγκος της Νέας Αμυσού μέσα να πανηγυρίσει την ισοφάριση. Το 1-1 με σκόρε τον Μασκαλίδη, ο οποίος βλέπετε το πιστεύει. Λέει, ελάτε γρήγορα στη σέντρα. Το είχε το παιχνίδι ο Μασκαλίδης, μπήκε στο 79 στην θέση του Παύλου Τσιμισκίδη. Φόρ με φόρ άλλαξε εδώ ο Πολυχρονίδης, αλλά είπαμε ανακάτεψε πολύ την τράπουλα. Στο παιχνίδι ο Καλιονίδης, στο παιχνίδι ο Ζαγιάκου, στο παιχνίδι ο Βαγγελίδης και εδώ αρχίζουν τώρα οι αντεγκλήσεις. Είπαμε, είχαμε και εκτεταμένη σύραξη στο τέλος του αγώνα.
μεταξύ των ποδοσφαιριστών των δύο ομάδων, κάποιες κίτρινες κάρτες. Το γκολ μετράει κανονικά από πάσα του Ευαγγελίδη. Οι δύο αλλαγές του Πολυχρονίδη συνεργάζονται εδώ και πάλι. Βλέπετε, Μασκαλίδης με μία στον Ευαγγελίδη. Ευαγγελίδης ξαναπέζει εδώ με τον Μασκαλίδη, ο οποίος εκτελεί από κοντά τον Γιάννη Αβράμι, μπάλα στα δίχτυα. 1-1 στο 94, ισοφαρίζει η Νέα Μισός. Είχαμε 10 με 11 λεπτά καθυστερήσεων, αρκετές καθυστερήσεις στο δεύτερο ημίχρονο. Και εδώ και πάλι Μασκαλίδης, Ευαγγελίδης και πάλι στο Μασκαλίδη. Έναν πολύ καλό ποδοσφαιριστή, το θυμόμαστε και παλιότερα στη Νέα Μισό. Βλέπω έχει χάσει και αρκετά κιλά και σίγουρα θα βοηθήσει την ομάδα του. Εδώ από κοντά σκόραρε για το 1-1. Συνεχίζει η Νέα Μισό, το πιστεύει. Ιωσήφιδης κάνει τη σέντρα. Καλαϊτζής προσπαθεί να κόψει την μπάλα. Γίνεται το λάθος. Ευαγγελίδης το σουτ. Η μπάλα πάνω στα σώματα. Στην επαναφορά νέο σουτ. Η μπάλα θα περάσει εκτός εστίας. Βλέπετε στον πάγκο της Νέας Μισού. Με πόση ένταση ζουν το παιχνίδι. Ένα γύρισμα του Αμανατίδη στο 97 και πάλι ο Αβράμ είναι εκεί για να μπλοκάρει την μπάλα. Πάμε στο 99 τώρα. Νέα προσπάθεια επίθεσης για τη Νέα Μισό. Θα γίνει μια σέντρα προς την περιοχή. Μπάλα περνάει από λουστρώνεται στον Ευαγγελίδη. Ευαγγελίδης γυρίζει. Μασκαλίδης από κοντά 1-2. Απίστευτη ανατροπή με δύο γκολ στις καθυστερήσεις. Ένα στο 94 και ένα στο 99. Ο μεγάλος πρωταγωνιστής της ομάδας, ο Μασκαλίδης, με δύο τέρματα τώρα να μπαίνει σε αλλαγή στο 79 και να σκοράρει στο 94 και στο 99. Πραγματικά είναι απίστευτο. 1-2 για τη Νέα Μισό. Αυτές είναι νίκες που δείχνουν χαρακτήρα. Δείχνουν ομάδα που θέλει να πάει ψηλά. Θέλει να διεκδικήσει τον τίτλο. Να ανατρέπεις μέσα σε μια ποιοτική προσοτσάνη, μια προσοτσάνη που όσα προβλήματα και απουσίες και ελλείψεις να έχει, παραμένει ένα πολύ βαρύ όνομα στην κατηγορία. Και η Νέα Μισός έκανε την ανατροπή στις καθυστερήσεις. Διπλή ανατροπή κιόλας εδώ. Ευαγγελίδης πάλι αυτό στο γύρισμα. Ασίστ του Ευαγγελίδη. Ωραία προβολή του Μασκαλίδη. 1-2 για τη Νέα Μισό. Και πάλι επανάληψη. Το χέμισμα στην περιοχή. Εδώ δεν διώχνουν οι αμυντικοί. Η μπάλα φτάνει στα πόδια του Ευαγγελίδη που γυρίζει την μπάλα και από κοντά έρχεται ο Μασκαλίδης να τη στείλει στα δίχτυα και να κάνει το 1-2 για την ομάδα της Νέας Αμυσού. Πιέζει προς ο Τσάνη, μήπως βρει τη φάση της για να ισοφαρίσει, για να κάνει το 2-2. Ένα γέμισμα, ο Μιχαηλίδης βγαίνει και μπλοκάρει την μπάλα. Στο 101 έληξε το παιχνίδι. Εδώ βλέπετε πανηγυρίζουν, πέφτουν κάτω οι παίκτες της Νέας Αμυσού. Μεγάλη ανατροπή σκηνικού στις καθυστερήσεις του μάτς. Η Νέα Μισός πιάνει κορυφή, κερδίζει με 1-2 μέσα στην Προσοτσάνη. Μια πολύ πολύ μεγάλη νίκη. Είχαμε και την σχετική ένταση στο τέλος του αγώνα. Βλέπουμε εδώ τώρα κάποιες διαμαρτυρίες εκεί. Νομίζω ότι στο φινάλε είχαμε την αποβολή του Άρη Τσακμακίδη στο τέλος του αγώνα και του Λευτέρη του Κερασίδη με κόκκινη κάρτα. Ενώ πιο πριν αποβλήθηκε και ο Ρούσος με δεύτερη κίτρινη κάρτα από την Προσοτσάνη. Βλέπετε εδώ πολύ μεγάλη ένταση στο τέλος του μάτς. Είπαμε τώρα όταν ένα μάτς γυρίζει έτσι στις καθυστερήσεις με τέτοια ανατροπή, υπήρχε πολύ μεγάλη ένταση και μεταξύ των ποδοσφαιριστών των δύο ομάδων. Εγώ κρατάω την καλή εικόνα, την αγκαλιά του Καρύπη με τον συνάδελφό του, τον Γιώργο Πολυχρονίδη, στη συνέντευξη τύπου, όπως με ενημέρωσε ο Σπύρος ο Πελέκας. Και αυτές είναι οι εικόνες που πρέπει να κρατάμε από τους προπονητές και να μην μένουμε στη γενικότερη σύραξη που βλέπετε. Στο τέλος μοίραζε κάρτες ο Νίκος Χιουμπάρας, προσπαθώντας να δει ποιος επιτίθεται σε ποιον. Όλα αυτά με τη λήξη του αγώνα, βλέπετε εδώ και στα αποδυτήρια, γενικότερα υπήρχε ένα πολύ έντονο κλίμα. Ο Γιώργος Πολυχρονίδης κρατάει μακριά τους παίχτες του. Λήξη αγώνα, πάμε να δούμε τι δήλωσαν οι δύο προπονητές. Ήταν πραγματικά ένα ντέρμπι, ένα παιχνίδι ανάμεσα σε δύο πολύ καλές ομάδες. Και στο αγωνιστικό εμείς μείναμε νωρίς στο σκορ πίσω με ένα γκολ που δεν ξέρω αν offside ή όχι, αν ξεκινάει από offside ή όχι. Όπως και να έχει όμως η Προσοτσάνη είχε μπει καλύτερα. Δημιούργησε κάποιες προϋποθέσεις πριν από αυτή την ευκαιρία και κάποιες μετά. Δεν κατάφερε να προηγηθεί εκεί και προηγήθηκε στο φάουλ. Εμείς συνέχεια ανεβάσαμε λίγο τις δυναμές μας, δημιουργήσαμε κάποιες ευκαιρίες. Όμως ταυτόχρονα και ο Προσοτσάνη δημιούργησε τις δικές της στην αντεπίθεση για να βάλει ένα δεύτερο γκολ. Το ίδιο σκηνικό έγινε νομίζω και στο δεύτερο ημίχρονο, παίρνοντας λίγα μέτρα παραπάνω εμείς βέβαια και έχοντας στο Προσοτσάνη το 1-0 υπέρ της, όπως αφόρησε η συνειδητά νομίζω να το κρατήσει. Δημιουργήσαμε κάποιες προϋποθέσεις και η Προσοτσάνη μια καθαρή ευκαιρία για να πετύχει το δεύτερο γκολ. Εμείς με απλές προϋποθέσεις δεν καταφέραμε να πετύχουμε γκολ μέχρι που ήρθε η κόκκινη κάρτα. Εκεί αλλάξαν οι ισορροπίες, φορτώσαμε την επίθεση, βγάλαμε πολλούς προφυλαστές ψηλά και σταθήκαμε τυχεροί στις τελευταίες φάσεις να βάλουμε δύο γκολ.
Δεν ξέρω αν το αποτέλεσμα είναι το δίκαιο, η νίκη δική μας. Αυτό που κρατάω είναι εγώ το μέταλλο που βγάλαν τα παιδιά, δεν παράτησαν σε κανένα σημείο το παιχνίδι. Προσπαθήσανε και κάνανε τα πάντα για να μείνουμε κοντά σε αυτό που θέλουμε να πετύχουμε. Θέλω να ευχαριστήσω την επίσημη προσφορά και τον προπονητή της για την φιλοξενία, το ότι γίνεται στις κερκίδες και έξω από το γήπεδο νομίζω ότι δεν την αφορά. Εμείς μέσα οφείλω να ομολογήσω ότι νιώσαμε και νιώθουμε ασφάλεια. Να ευχηθώ στον Κυριάκο καλή συνέχεια και πραγματικά μέσα από την καρδιά μου ό,τι επιθυμεί. Και εμείς να αφιερώσουμε την νίκη στον αρχηγό μας, τον Άγγελο τον Βραμέτζαλη, διότι αυτός και η σύζυγός του περιμένουν το πρώτο παιδάκι και θέλαμε να αφιερώσουμε αυτή τη μεγάλη νίκη σε αυτός. Με βάση αυτό που μου εσείς τώρα να ρωτήσω, με βάση αυτό που έχεις επιδιώξει στο τέλος της χρονιάς, τέτοια αποτελέσματα είναι αυτά που φέρνουν, ας πούμε, το μέταλλο που είπες? Ναι, κοιτάξτε, εμείς είμαστε μια καινούργια ομάδα. Χτιζόμαστε αρκετά χρόνια. Βρεθήκαμε φέτος να χάσουμε 12 ποδοσφαιριστές, να προσπαθήσουμε να τους αναβλώσουμε με ποιοτικούς ποδοσφαιριστές και να πάμε πάλι από την αρχή. Αυτά τα αποτελέσματα απέναντι σε τέτοιες ομάδες, σε οποιαδήποτε κατάσταση και αν βρίσκονται, έτσι, μεταβατική ή μη μεταβατική, με παίχτες οι οποίοι κουβαλάνε στην πλάτη τους μεγάλο αριθμό πρωταθλημάτων, οι οποίοι έχουν μέταλλο, σίγουρα σου δίνουν και σε ένα κάτι. Σίγουρα σου προσθέτουν και σε ένα κάτι στο χαρακτήρα σου, κάτι στο μέταλλό σου, κάτι στην οτροπία σου, ώστε να το κουβαλήσεις στους επόμενους αγώνες ή στα επόμενα πρωταθλήματα και να καταφέρεις να πετύχεις πράγματα. Σε ό,τι αφορά, καταρχήν ευχαριστώ στο φίλο μου τον Γιώργο για τα καλά του λόγια. Σε ό,τι αφορά την ανάλυση που έκανε για το παιχνίδι, δεν έχω να προσθέσω κάτι περισσότερο. Έτσι ακριβώς ήταν, έτσι ακριβώς εξελίχθηκε το παιχνίδι. Απλά να πω ότι λόγω πάλι κάποιων αναγκαστικών αλλαγών και λόγω της κόκκινης κάρτας που δεχτήκαμε στο δεύτερο ημίχρονο, παρά το ότι δημιουργήσαμε δύο κλασικότατες ευκαιρίες, μία στο πρώτο και μία στο δεύτερο ημίχρονο, να καθαρίσουμε το παιχνίδι, αυτό δεν έγινε. Και πληρώσαμε αυτή μας την αστοχία για άλλη μια φορά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Είμαστε σε μια σαφώς και δύσκολη, σαφώς σε μια δύσκολη κατάσταση αυτή τη στιγμή, διότι έχουμε να διαχειριστούμε δύο εντός έδρας ήττες απανωτά. Κρατάμε μονάχα το ότι η ομάδα και στα δύο τελευταία παιχνίδια είχε καλή αγωνιστική παρουσία, είχε πάθος, είχε όρεξη, διάθεση, παίξαμε σύμφωνα με το πλάνο. Δεν μπορώ να πω κάτι πέρα από το ότι είναι δύσκολο να διαχειριστείς 10-15 λεπτά καθυστερήσεις σε ένα ημίχρονο όταν παίζεις και με 10 παίχτες. Δεν θέλω να πω αν ήταν δίκαιο ή άδικο το παιχνίδι. Το αποτέλεσμα, η ιστορία έγραψε ότι σήμερα η Νέα Μισός κέρδισε 2-1. Κυριάκο, ήταν ίσως η πιο μεστή εμφάνιση από την αρχή του πρωταθλήματος. Με δεδομένο ότι ο επόμενος αντίπαλος είναι πληγωμένος, έχει χάσει 3-0 μέσα στο κραχτήρι, έχει χάσει το βασικό του εξάρι, θα έλεγα το βασικό του μυαλό, τον Μίτο. Η ομάδα, ίσως παρόλο το άτυχο αποτέλεσμα, πήρε κάτι από αυτό το παιχνίδι. Κοίταξε, είναι αυτό που λέω πάντοτε, ότι φέτος το πρωτάθλημα είναι απόλυτα ανταγωνιστικό. Υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός ομάδων μέσα στον οποίο είμαστε κι εμείς, όσο και αν κάποιοι θεωρούν ότι μάλλον είμαστε εκτός από αυτό, που η κάθε ομάδα μπορεί να κερδίσει την κάθε άλλη ομάδα. Δεν μπορώ να πω ότι για ομάδες σαν το Βόλακα ή άλλες ομάδες οι οποίες ενδεχομένως να έχουν μια κόκκινη, ότι αυτό θα δημιουργήσει κάποιο πλεονέκτημα ή σε εμάς και μειονέκτημα σε αυτούς. Εξάλλου και εμείς δεχτήκαμε κόκκινες κάρτες στο τέλος του παιχνιδιού. Θα πάμε στο Βόλακα για να διεκδικήσουμε ό,τι περισσότερο μας αναλογεί με πίστη, με διάθεση και με πίστη στη δουλειά που κάνουμε και στην προσπάθεια των παιδιών. Δεν υπάρχει κάτι, τίποτα λιγότερο και τίποτα περισσότερο.